Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Η κατάσταση στα ελληνοτουρκικά διαρκώς επιδεινώνεται. Νομίζω ότι δεν έχει τόσο νόημα πλέον να συνεχίσουμε να ερμηνεύουμε την στάση του κυρίου Ερντογάν. Έχει γίνει τα τελευταία χρόνια περίπου μόδα να ασχολούμαστε μόνο με τον Ερντογάν. Μεγαλύτερο ενδιαφέρον έχει, νομίζω, να ασχοληθούμε με το τι κάνουν οι φίλοι μας, οι εταίροι μας, οι σύμμαχοί μας, οι Ευρωπαίοι. Γι' αυτό και στο στούντιο του Military.gr έχουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Λάβδα. Καλώς ήρθατε, κύριε Λάβδα. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καθηγητής Ευρωπαϊκής Πολιτικής και διευθυντής του τομέα Διεθνών Σχέσεων στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Σας καλέσαμε για να μας μιλήσετε για την Ευρώπη κυρίως. Να ξεκινήσουμε από εκεί και θα πάμε και στην Τουρκία. Έχει διαμορφωθεί ένα κλίμα, να το πω, δυσαρέσκειας στην ελληνική κοινή γνώμη για τη στάση που τηρούν οι Ευρωπαίοι. Ποια είναι η δική σας η άποψη? Φοβούνται τον Ερντογάν, ανησυχούν για κάτι και έχουμε αυτή την πολιτική του χαϊδέματος? Τι εκτιμάτε? Νομίζω είναι μια πολύ καλή ερώτηση για ένα τεράστιο θέμα. Να θυμηθούμε καταρχήν ότι δεν συμπίπτουν και δεν συγκλίνουν οι απόψεις όλων των κυβερνήσεων στην Ευρώπη σήμερα αναφορικά με το ζήτημα Τουρκία, γιατί υπάρχει ζήτημα Τουρκία για όλους, όχι μόνο για εμάς. Και άρα εκεί έχετε, θα σας έλεγα έτσι πολύ σχηματικά, τρεις οπτικές γωνίες για να καταλάβουμε λίγο το περιβάλλον. Υπάρχει η οπτική γωνία της Γερμανίας, η οποία ναι μεν εκφράζεται με πολύ σαφή τρόπο από την καγκελάριο ακόμα, την κυρία Μέρκελ, αλλά είναι γενικότερα γερμανική οπτική γωνία που λέει ότι η Τουρκία είναι ένας καλός εμπορικός εταίρος, εξαιρετικός, όχι απλά καλός, ότι η Τουρκία με τη Γερμανία έχουν εξαιρετικές σχέσεις, η Γερμανία εξάγει αμυντικό υλικό, εξάγει πολλά άλλα πράγματα και εισάγει και μερικά από την Τουρκία. Κατά συνέπεια, υπάρχει μια οπτική γωνία που λέει είμαστε εταίροι και θα πρέπει να το κρατήσουμε αυτό. Δεν θα πω πάση θυσία, θα ήταν υπερβολικό, αλλά πάντως αυτή η οπτική γωνία που ταυτίζεται, ας την πούμε σχηματικά, με τη Γερμανία σήμερα, είναι μία από τις τρεις βασικές. Η δεύτερη οπτική γωνία, η οποία είναι πολύ πιο ορθολογική και λαμβάνει υπόψη τα συμφέροντα της Ένωσης, νομίζω, μπορεί κανείς να την συσχετίσει με τον πρόεδρο Μακρόν στη Γαλλία. Και είναι μια οπτική γωνία η οποία ενδιαφέρεται στρατηγικά για αυτό που θα λέγαμε εμβάθυνση της ευρωπαϊκής ενοποίησης. Αυτό είναι ενδιαφέρον από μόνο του, τεράστια συζήτηση, πώς η Γαλλία έφτασε από τον γκολισμό που ήθελε την Γαλλία ανεξάρτητη στο να θέλει την εμβάθυνση. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι γεγονός του για διαφόρους λόγους. Ο πρώτος είναι προφανέστατος και έχει να κάνει με το Brexit, με το γεγονός δηλαδή ότι η μία από τις δύο ευρωπαϊκές μεγάλες δυνάμεις αποχώρησε και άρα μία μένει, η Γαλλία, που είναι πυρηνική δύναμη, στρατιωτική δύναμη, ναυτική δύναμη, πράγματα που η Γερμανία βεβαίως δεν έχει και κανένας άλλος αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Οπότε η Γαλλία επιθυμεί για διαφόρους λόγους, μεταξύ των οποίων και το Brexit, να καλύψει ένα κενό ηγεμονικό στην Ευρώπη. Στο πλαίσιο αυτό θέλει μια ειδική σχέση με χώρες όπως η Τουρκία, αλλά είναι σαφές ότι το βλέπει πάντα σε συνάρτηση όχι με τις διμερείς σχέσεις Γαλλία-Τουρκία, όπως κάνει η Γερμανία δυστυχώς, αλλά σε σχέση με το μέλλον του ευρωπαϊκού project, του ευρωπαϊκού εγχειρήματος. Και αυτή είναι μια οπτική γωνία με την οποία λέω από μήνες, πιθανώς και χρόνια, ότι θα πρέπει να είμαστε πολύ κοντά. Γι' αυτό και άσκησα οξύτατη κριτική στις ελληνικές αντιδράσεις, και το λέω παρενθετικά αυτό, απέναντι στη γαλλική στάση σε σχέση με την Αλβανία και τη Βόρεια Μακεδονία. Δεν είναι μείζον για μας. Απέναντι, ναι. Πήγαμε απέναντι χωρίς να υπάρχει κατά την άποψή μου κανένας απολύτως λόγος, γιατί δεν είναι προτεραιότητα αυτό για μας. Η τρίτη οπτική γωνία σχηματικά, σε σχέση με το ερώτημά σας, είναι αυτή την οποία βλέπουμε από κυβερνήσεις, ας τις πούμε δεξιές συνολικά, και από χώρες οι οποίες έχουν λίγο πολύ τα τελευταία χρόνια ταυτιστεί με μια κάπως πιο, ας την πούμε, ξενοφοβική αντίληψη για την Ευρώπη του αύριο. Και εκεί έχετε χώρες με μεγάλη πολιτισμική και αλλιέγκλη όπως η Αυστρία, αλλά έχετε και χώρες όπως η Πολωνία που βρίσκεται στο στόχαστρο αυτή τη στιγμή μιας ολόκληρης διαδικασίας από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή σε σχέση με το κράτος δικαίου, την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης και το καθεξής. Άρα αυτή η τρίτη οπτική γωνία, που και πάλι δεν είναι συμπαγής, άλλο η Αυστρία, άλλο η Τσεχία, άλλο η Πολωνία, έτσι. Όμως είναι σε σχέση με την Τουρκία λίγο πολύ το ίδιο πράγμα, δηλαδή τους ενδιαφέρει να χρησιμοποιηθεί η τουρκική πρόκληση για να φανεί η ανάγκη προστασίας μιας Ευρώπης η οποία είναι λίγο πολύ χριστιανική, η οποία είναι λίγο πολύ με σύνορα σαφή, εννοώ εξωτερικά σύνορα σαφή, και η οποία μπορεί να δικαιολογήσει στο κοινό της, το εσωτερικό, το αυστριακό, το πολωνικό, το τσέχικο κτλ., ότι οι κυβερνήσεις παίρνουν εκείνα τα μέτρα στα πλαίσια μιας λίγο πολύ συντηρητικής παράδοσης που θα έπαιρνε κάθε σοβαρή ευρωπαϊκή συντηρητική κυβέρνηση. Άρα σχηματικά τρεις οπτικές γωνίες. Η γερμανική, ας την πούμε, η Τουρκία είναι σπουδαίος εταίρος, κυρίως σε διμερές επίπεδο. Η γαλλική, η οποία είναι η μόνη αυτή τη στιγμή, τολμώ να πω, που έχει μια στρατηγική αντίληψη για την Ευρώπη του αύριο. Και αντίληψη κυβερνήσεων όπως στη Βιέννη, έτσι, όπως στη Βαρσοβία, όπως στην Πράγα, που βλέπουν στην τουρκική πρόκληση μια ευκαιρία για να πείσουν το εσωτερικό κοινό τους
ότι κάνουν τη δουλειά όπως θα έπρεπε σε σχέση με την πρόκληση από τους Τούρκους και άλλες δυνάμεις εξωευρωπαϊκές. Πάντως, όπως μας το περιγράψατε, έχουμε πάρα πολύ δρόμο για αυτό που φανταζόμασταν κάποτε ως πολιτική κοινοποίηση. Ο καθένας τραβάει, θα έλεγα, το δρόμο του. Η Γαλλία είναι λίγο μόνη της. Η Γαλλία είναι λίγο μόνη της, με την έννοια ότι στη Γαλλία, επιμένω, υπάρχει στρατηγική, αλλά στη Γαλλία έχετε μια κυβέρνηση η οποία βάλεται εσωτερικά. Δεν είναι καθόλου σαφές πόσο ο Μακρόν, που θα άξιζε να προσπαθήσει και να κριθεί στο τέλος της θητείας του με βάση την πολιτική την οποία θέλει να εφαρμόσει. Αλλά δεν είναι σαφές ότι θα αντέξει μέχρι τέλους. Ως Ελλάδα, από βάση ελληνικών εθνικών συμφερόντων, βεβαίως μας συμφέρει ο Μακρόν να αντέξει και να επανεκλεγεί. Είναι σαφές αυτό. Γιατί αν μη τι άλλο, μπορούμε να μην συγκλίνουμε σε όλα. Κανένα κράτος δεν συγκλίνει σε όλα με κανένα άλλο κράτος. Αλλά σίγουρα έχουμε πάρα πολλά κοινά στοιχεία στην προσέγγιση μας για την Ευρώπη του αύριο. Ένα από αυτά τα κοινά στοιχεία είναι ότι είναι αδύνατο να συνεχίσουμε να πιπιλίζουμε την καραμέλα, την οποία μας την προσέφερε η Κοπενχάγη από τις αρχές της, ενώ η Σύνοδος της Κοπενχάγης, από τις αρχές της δεκαετίας του 1990, ότι η εμβάθυνση και διεύρυνση μπορεί να πάνε μαζί. Η πραγματικότητα της, και αυτό το δούμε μπροστά μας τα επόμενα χρόνια, είναι ότι δεν μπορούν να πάνε μαζί πλέον. Στην Κοπενχάγη αυτό το κατάπιαμε όλοι, διότι έπρεπε κάπως να ισορροπήσει η Ανατολική, η τέως Ανατολική Ευρώπη. Έτσι. Ήταν λάθος, πιστεύετε, η κίνηση διεύρυνσης, έτσι? Κοιτάξτε, ήταν λάθος να γίνει πολιτική της Ένωσης. Άλλο πράγμα είναι μια διεύρυνση ως λίγο πολύ ad hoc κατάληξη διαπραγματεύσεων, π.χ. με τη Βρετανία, τη Δανία και την Ιρλανδία, π.χ. με την Ελλάδα, π.χ. με την Ισπανία και την Πορτογαλία. Άλλο πράγμα μετά την Κοπενχάγη του 1992, μια συνολική πολιτική που λέει η Ευρώπη μετατρέπεται, θα το πω σχηματικά, σε περιφερειακό σταθεροποιητή. Γιατί αυτό πρέπει να καταλάβουμε, ότι η Ευρώπη από το 1992 έγινε ένας παράγων περιφερειακής σταθεροποίησης, μέσω κυρίως της αιρεσιμότητας, της λειτουργίας της να δρά ως μαγνήτης και εκεί πράγματι να αλλάζουν πορεία και κάποιες φορές σταδιακά και πολιτική κουλτούρα ακόμα μερικές χώρες. Κατά συνέπεια, αυτό πέρασε μια περίοδο, δικαιολογήθηκε μέσω αμερικανικών και άλλων πιέσεων ότι πρέπει η Ευρώπη να το χρησιμοποιήσει το χαρτί της ένταξης και να σταθεροποιήσει την περίμετρό της. Αλλά έχουμε φτάσει στα όρια αυτού του πράγματος και η Ευρώπη αρχίζει και διαλύεται. Διαλύεται με την έννοια ότι φάνηκε ότι ακόμα και το πάρα πολύ φιλόδοξο πείραμα του ευρώ δεν φτάνει για να δώσει συνοχή και συσπήρωση στην ευρωπαϊκή πραγματικότητα. Άρα νομίζω ότι και σε αυτό με τη Γαλλία είμαστε κοντά, πέρα από το αυτονόητο ότι η Γαλλία δεν θέλει την Τουρκία ηγεμονική δύναμη στη Μεσόγειο και το δείχνει με κάθε τρόπο, αλλά είμαστε ακόμα και σε σχέση με το μέλλον της Ευρώπης. Για μας η Ευρώπη έχει νόημα όσο βαθαίνει. Δεν έχει νόημα απλώς ως μια à la carte προσέγγιση, γιατί τότε μπορούμε να σκεφτούμε και περιοχές στις οποίες αυτή η à la carte προσέγγιση μας κάνει κακό. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Η Τουρκία κόβει χρήμα συνεχώς, μπορεί και να αναβάλει την οικονομική κρίση. Κάποτε θα την υποστεί και θα είναι πάρα πολύ επώδυνη, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αλλά μέχρι να την υποστεί, εμείς τραβάμε πολλά και διάφορα από την φίλη και σύμμαχο ανατολικά. Κατά συνέπεια, είμαστε δεσμευμένοι με έναν τρόπο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που δεν είναι η Τουρκία. Η Τουρκία επιδοτεί τις τουρκικές αερογραμμές με τρόπο που εμείς δεν μπορούμε να διανοηθούμε να επιδοτήσουμε πλέον καμία ελληνική εταιρεία, έτσι δεν είναι? Και οδήγησε αυτή η ιστορία και στο κλείσιμο, παραδείγματος χάρη της Ολυμπιακής. Άρα το à la carte έχει θετικά, έχει και αρνητικά. Μια ευρωπαϊκή εμβάθυνση η οποία πράγματι θα είχε πραγματική πολιτική συνόρων, πραγματική εσωτερική συνοχή, πραγματική αύξηση των συμμετριών μεταξύ των διαφορετικών χωρών, αυτό θα ήταν στα μακροπρόθεσμα ελληνικά συμφέροντα. Μία χώρα μόνο, και όσοι λίγο πολύ συζητάνε μαζί της όπως εμείς και σε ένα μικρότερο βαθμό οι Ιταλοί, το βλέπει αυτό, και αυτή είναι η Γαλλία. Το εάν η Γερμανία θα πιστεί είναι ακόμα ένα ανοιχτό ερώτημα και κατά την άποψή μου δεν είναι καθόλου βέβαιο. Γιατί αν δείτε και τους προτινόμενους ως διαδόχους της κυρίας Μέρκελ στο Τσεντεού, θα δείτε ότι σε μερικά θέματα αληθορίζουν προς την τρίτη οπτική γωνία που σας είπα, δηλαδή ένα δεξιό ακροατήριο στο οποίο πρέπει να δείξουμε ότι υπάρχουν σύνορα, ό,τι λέει και ο καγκελάριος Κούρτς στην Αυστρία, αλλά σε άλλα θέματα, όπως είναι οι εσωτερικές πολιτικές της Ένωσης, είναι πάρα πολύ προσεκτικοί, δεν θέλουν πραγματική ομοσπονδιοποίηση, δεν θέλουν μια πραγματικά κοινή οικονομική πολιτική, δεν θέλουν την ολοκλήρωση της Τραπεζικής Ένωσης, άρα ισορροπούν σε διάφορες βάρκες, θα έλεγα, και το μέλλον θα είναι δύσκολο. Δεν λέω ότι βρισκόμαστε στα πρόθυρα μιας κατάρρευσης Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτό είναι λάθος. Αλλά έχουμε μπει σε έναν δρόμο που μπορεί να οδηγήσει εκεί. Αλλά έχουμε μπει σε έναν δρόμο που, αν δεν προσέξουμε και αν δεν κάνουμε τις σωστές συμμαχίες, μπορεί και εμείς να συμβάλλουμε όσο το θέλουμε σε αυτή την έκβαση. Συζήτηση για αυτό που λέμε πολιτική ένωση γίνεται? Γιατί από όσα είπατε, από ό,τι καταλαβαίνω, μόνο η Γαλλία έχει μια αγωνία, αντί και η Ιταλία. Δηλαδή, έχουμε σχηματίσει την άποψη, που μπορεί να είναι λανθασμένη, ότι έχουμε να κάνουμε μια ομάδα που συζητάει μόνο λογιστικά.
ότι οι ανατολικές χώρες κοιτάνε την Ευρωπαϊκή Ένωση ως ένα ταμείο από το οποίο προσπαθούν να υποφεληθούν. Και η Γερμανία είναι ο κεντρικός λογιστής, ο οποίος λειτουργεί μόνο με το τρεις το λάδι του στο ξύδι. Και δηλαδή γίνεται πολιτική κουβέντα για όλα τα υπόλοιπα που αναφέρατε. Γίνεται, αλλά είναι κάπως εγκαστρίμηθη, να την πω έτσι, γιατί αφορά τους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Βεβαίως η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, όπως στο παρελθόν, έτσι και τώρα, επεξεργάζεται σχέδια. Είδαμε τα σενάρια επί Juncker, τα οποία μάλιστα υπέστησαν κριτική, σωστά, ότι ήταν πάρα πολύ, ας το πούμε έτσι, προσεκτικά, επιφυλακτικά και μινιμαλιστικά. Η Επιτροπή υπό την κυρία Φοντερ Λάιεν τώρα επεξεργάζεται πάλι ένα σχέδιο, το οποίο θα το δούμε ποιο θα είναι. Άρα οι θεσμοί κάνουν με τη γραφειοκρατική έννοια τη δουλειά τους, δεν υπάρχει αμφιβολία. Χαρακτήρισε αυτή τη συζήτηση όμως εγκαστρίμηθη, γιατί δεν είναι σαφές μέχρι τώρα τι είδους επίπτωση έχει στο ευρωπαϊκό κοινό. Ή για να κρυβολογούμε στα ευρωπαϊκά κοινά, έτσι, γιατί δεν υπάρχει ένας ευρωπαϊκός δήμος ακόμα απέναντι στον οποίο να βάλουμε θέματα όπως το μεταναστευτικό, όπως τα εξωτερικά σύνορα, όπως η ασφάλεια και πάει λέγοντας, όπως η οικονομική ενοποίηση. Κατά συνέπεια, τα ευρωπαϊκά κοινά, τα οποία παραμένουν στον πληθυντικό, είναι ευρωπαϊκοί δήμοι, δεν είναι ένας, δεν απορροφούν αυτή τη συζήτηση, την οποία χαρακτήρισα εγκαστρίμηθη, σε επίπεδο επιτροπής και σε ένα μικρότερο βαθμό ακόμα και Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Οπότε η συζήτηση υπάρχει, θα ήταν άδικο να την απαξιώσουμε πλήρως, αλλά δεν είναι μια συζήτηση η οποία νομίζω θα μας οδηγήσει σε λύσεις μέσα στο 2021-2022. Και θα εξαρτηθεί από παράγοντες όπως είναι σε τελική ανάλυση και πάλι οι στρατηγικές των βασικών χωρών. Άρα, κατά αυτή την έννοια, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει προσεγγίσει την Ομοσπονδία. Γιατί εξακολουθεί να παίζει ρόλο ποια είναι η στρατηγική στο Παρίσι, ποια είναι η στρατηγική στο Βερολίνο, ποια είναι η στρατηγική στη Ρώμη, στη Μαδρίτη, έτσι και πάει λέγοντας. Οπότε έχουμε μια τέτοιου είδους διακυβερνητική ισορροπία, η οποία για μας είναι μια συνεχής πρόκληση. Είναι τελείως αδύνατο να πούμε ότι επειδή είμαστε σε αυτό το λιμάνι που το λέμε Ευρωπαϊκή Ένωση, βάζουμε τον αυτόματο πιλότο και κοιτάμε μόνο τα δικά μας. Δεν γίνεται. Πρέπει να δούμε τις συμμαχίες, πώς θα επηρεάσουμε, ώστε η εξέλιξη να είναι προς τα δικά μας εθνικά συμφέροντα, τα οποία υπάρχουν, όπως υπάρχουν γαλλικά, γερμανικά, ιταλικά. Πρέπει να γίνει κατανοητό ότι υπάρχουν και εθνικά συμφέροντα και δεν είναι κανείς ούτε εθνικιστής ούτε πατριδοκάπηλος εάν βάζει πρώτα τα εθνικά συμφέροντα. Είμαι απόλυτα βέβαιος ότι όλοι βάζουν τα συμφέροντά τους πρώτα. Βεβαίως φροντίζουν να βρίσκουν τρόπους, και αυτό είναι κρίσιμο για το μέλλον της Ευρώπης, να κουμπώνουν με συγκλήσεις σε επίπεδο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό κάνουν σαφέστατα οι Γάλλοι, οι Ιταλοί. Δυστυχώς, κατά την άποψή μου, σε μικρότερο βαθμό οι Γερμανοί, οι οποίοι δείχνουν σε ποιο βαθμό η προβολή διμερών σχημάτων, γι' αυτό και επιμένουν στην Τουρκία πάρα πολύ, πρέπει να φαίνεται ότι είναι καλή και για την Ένωση συνολικά. Στη τελική ανάλυση η Βρετανία, η οποία είχε προτίμηση και σε διμερή σχήματα αλλά και στην κοινοπολιτεία, πήρε την απόφασή της, έτσι, μια ιστορική απόφαση. Πιστεύω ότι έκανε λάθος, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση τελείως. Και η απόφαση αυτή είναι συνεπής με την προτίμησή της στα διμερή και στα σχήματα κοινοπολιτείας. Η Γερμανία θέλει να σύρει την Ευρωπαϊκή Ένωση σε μια στρατηγική που κυρίως, κατά την άποψή μου και πάλι, συμφέρει την ίδια. Γι' αυτό και το μέλλον θα είναι δύσκολο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ένα πρόβλημα, ένα βαρύδι για την Ευρώπη σε αυτή τη διαδικασία που όλοι θέλουμε να προχωρήσει, αλλά δεν προχωράει η ιστορία της. Δηλαδή, είναι μια ήπειρος η οποία έχει μια ιστορία βαριά. Και, πολύ βαριά. Πολύ βαριά. Πολύ βαριά. Και κάθε έθνος δεν θέλει να παραχωρήσει ούτε τα δικαιώματά του, ούτε κεφάλαια της ιστορίας του και να κάνει πίσω. Πιστεύετε ότι είναι ένα φρένο που θα το ξεπεράσουμε? Θα μπορούσαμε να το ξεπεράσουμε εάν βρούμε μηχανισμούς ενίσχυσης της ευρωπαϊκής εισπύρωσης. Για παράδειγμα, το ζούμε ακριβώς αυτές τις μέρες, τώρα που συζητάμε, ένας μηχανισμός ευρωπαϊκής εισπύρωσης θα μπορούσε να είναι η έμφαση στα εξωτερικά σύνορα. Διότι χωρίς εξωτερικά σύνορα, και αυτό είναι θεμελιώδες, θα αναγκαστούμε να έχουμε εσωτερικά μονίμως. Όχι από καιρού εις καιρών, επειδή υπάρχουν προβλήματα με τη Σέγγεν κλπ. Αλλά θα πρέπει τότε, εάν δεν έχουμε σαφή εξωτερικά σύνορα, τα εσωτερικά σύνορα να κυριαρχήσουν και να κυριαρχήσουν οριστικώς. Κατά συνέπεια, το θέμα των εξωτερικών σύνορων και η αντίληψη πως τα εξωτερικά σύνορα είναι όρος για να μην έχουμε μόνιμα εσωτερικά, είναι ένας από τους μηχανισμούς ευρωπαϊκής εισπύρωσης. Και κατά αυτή την έννοια μπορεί να γίνει κατανοητό, πέρα από αυτό που προηγουμένως που απευθύνονται στα κοινά τους, το αυστριακό, το πολωνικό, το τσέχικο κτλ. Πρωτοβουλίες όπως αυτές του καγκελάριου Κουρτς από την Αυστρία για να ενισχύσει και συμβολικά και ουσιαστικά σε έναν βαθμό όμως, έτσι, και πραγματικά την ελληνική παρουσία στον Εύρο. Αυτός είναι ένας μηχανισμός, αλλά θα πρέπει να υπάρχουν και άλλοι μηχανισμοί, πολλοί από τους οποίους είναι σε τελική ανάλυση ακόμα πιο δύσκολοι, γιατί περνάνε μέσα από το μείγμα πολιτικών, οικονομικών και άλλων. Και εκεί τα πράγματα είναι πιο δύσκολα, διότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να φανταστούμε πώς μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Ευρωζώνη, για να μιλήσουμε για το στενό πυρήνα, τον πυρήνα της Ευρωζώνης, να παραμείνει σε λειτουργία με μια Γερμανία η οποία σωρεύει πλεονάσματα, όπως κάνει συνεχώς και φέτος.
και άλλες χώρες οι οποίες μονίμως έχουν προβλήματα. Πρέπει εκεί να υπάρξει μια ομοσπονδιακή αντίληψη, μια νέα λογική και ενδεχομένως καταστατικό για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η οποία πρέπει να αρχίσει να δρά ως κεντρική τράπεζα και όχι απλά ένας μηχανισμός για τη σταθεροποίηση των τιμών, την αποφυγή πληθωρισμού και την νομισματική σταθερότητα. Είναι σαφές ότι επί Ντράγκη η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα έκανε ό,τι μπορούσε και παραπάνω από αυτά που θα μπορούσε να κάνει ίσως. Με άλλα λόγια, ο Ντράγκη με πολύ επιδέξιο τρόπο έφερε το καταστατικό της στα όρια του θετικά, κάνοντας ό,τι μπορεί μέχρι και στα όρια. Αλλά νομίζω ότι έχουμε φτάσει ή πλησιάζουμε σε μια συγκυρία στην οποία θα πρέπει το καταστατικό να αλλάξει και είναι παραδεχτούμε ότι θέλουμε μια ομοσπονδιακή λειτουργία για την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, όπως είναι το Federal Reserve Board στις ΗΠΑ, ή όπως είναι σε πιο συγκεντρωτικά κράτη η Κεντρική Τράπεζα, η Bank of England, η Τράπεζα της Ιαπωνίας, που έχουν λογική οικονομικής πολιτικής και όχι απλά νομισματικής σταθερότητας. Κατά συνέπεια, πλησιάζουμε σε αυτό το σταυροδρόμι που για να πετύχουμε ευρωπαϊκή συσπήρωση δεν θα φτάνει να λέμε όλοι μαζί είμαστε στα σύνορα στον ευρώ, που είναι σημαντικό, έτσι. Αλλά θα πρέπει να δούμε και το μείγμα πολιτικών, το οποίο θα έχει επίπτωση, γιατί εκεί πλέον θα πρέπει να εξηγηθεί από τις πολιτικές ελίτ σε χώρες όπως η Γερμανία, αλλά και οι φίλοι μας η Αυστρία και άλλοι, ακριβώς πώς αντιλαμβάνονται ένα ομοσπονδιακό μηχανισμό, ο οποίος δεν θα μεταφέρει απλά μέσω διαρθρωτικών ταμείων όπως παλιά ή κοινής αγροτικής πολιτικής, αλλά θα παίρνει και μέτρα για την ισόρροπη ανάπτυξη των οικονομιών και θα διορθώνει και τυχόν ασυμμετρίες άμα περνάνε πάνω από κάποιο όριο. Οπότε αυτό είναι ακόμα σε αναζήτηση. Το μόνο κομμάτι αυτού του παζλ που φαίνεται να ολοκληρώνεται βεβαίως είναι η Τραπεζική Ένωση, αλλά και πάλι αυτό δεν συνιστά Οικονομική Ένωση, όπως ξέρετε. Οπότε το ερώτημα, για να απαντήσουμε στα σοβαρά στην ερώτηση που κάνατε, είναι τι είδους μηχανισμούς ευρωπαϊκής συσπήρωσης μπορούμε να πετύχουμε και αναφορικά με εξωτερικές προκλήσεις, και η Τουρκία έχει βάλει τον εαυτό της αυτή τη στιγμή στη θέση μιας εξωτερικής πρόκλησης. Από μια οπτική γωνία, αυτό είναι μια ωραία προσφορά που μας κάνει ο κ. Ερντογάν, υπάρχει αμφιβολία. Είναι προσφορά στην συσπήρωση της Ευρώπης. Δεν το κάνει για αυτόν τον λόγο, αλλά είναι και αυτό. Αλλά, ξαναλέω, οι μηχανισμοί ευρωπαϊκής συσπήρωσης περνάνε και από το μείγμα πολιτικών και αυτό θα είναι πιο δύσκολο να αντιμετωπίσουμε. Το αντίπαλο στρατόπεδο που δεν θέλει την Ενωμένη Ευρώπη, είδαμε ότι τα τελευταία χρόνια, τα χρόνια της οικονομικής κρίσης, όχι μόνο στην Ελλάδα και στην υπόλοιπη Ευρώπη, δυνάμωσε. Φοβάστε ότι μπορεί να υπερισχύσει αν συνεχιστούν τα ίδια λάθη? Ναι, νομίζω ότι παρά την επιθυμία πολλών σε πολλές χώρες, και στη Γερμανία υπάρχουν φεντεραλιστές για παράδειγμα, υπάρχει μια αμφιβολία. Αλλά παρά την επιθυμία πολλών να φτάσουμε σε μια βαθύτερη ένωση, τα σενάρια δεν είναι μελλοντολόγος, έτσι κανείς μας δεν είναι, και όπως παρεμβαίνει το μελλοντολόγο πρέπει να αντιμετωπίζεται με φυλακτικότητα. Αλλά τα σενάρια για το μέλλον δεν είναι άπειρα, και εάν πιεζόμουν να επιχειρηματολογήσω σε σχέση με το ποιο σενάριο θεωρώ πιο πιθανό, θα σας έλεγα ότι πιο πιθανό είναι ένα διακυβερνητικό σενάριο, όπου έχετε μεν στοιχεία à la carte μιας εμβάθυνσης, για παράδειγμα όσες χώρες αντέξουν θα μείνουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα έχουν και Τραπεζική Ένωση, ενώ στην Νομισματική Ένωση, στην Ευρωζώνη, θα έχουν και Τραπεζική Ένωση, κάποιες άλλες πιθανώς να αναγκαστούν να αποχωρήσουν από την Ένωση αυτή, και θα έχετε μια Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία θα κινείται σε διάφορες ταχύτητες. Αυτό φαίνεται σήμερα το πιο πιθανό σενάριο. Δεν είναι το μόνο σενάριο, ευτυχώς. Και ως γνωστόν, η ανθρώπινη παρέμβαση μπορεί να αλλάξει τα πράγματα. Έτσι. Αυτό το είδαμε και σε πεδία πολιτική στην Ευρώπη που παλιά δεν υπήρχαν καν. Ξέρω εγώ, ενεργειακή πολιτική, η περιβαλλοντική πολιτική. Είναι στοιχεία στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα οποία προσθέθηκαν στην πορεία, προσθέθηκαν με εξελικτικό τρόπο, μέσω πρωτοβουλειών της Επιτροπής, μέχρι τις νομολογίες του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου κτλ. Και άρα είναι πάρα πολύ δύσκολο να πει κανείς ότι μετά από 10 χρόνια η Ευρωπαϊκή Ένωση θα είναι αμιγώς διακυβερνητική. Αλλά πρέπει να πορευτούμε και με αυτό το σενάριο. Ένα σενάριο που λέει ότι πρέπει να εκμεταλλευτούμε στο maximum την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά να μην έχουμε την ψευδαίσθηση πως είναι ένας μονολυθικός οργανισμός, και άρα να μπορούμε ανά πάσα στιγμή να εκμεταλλευτούμε τις ρογμές, τις διαφοροποίησεις εσωτερικά και τις στρατηγικές του κάθε κράτους. Αυτό μεταξύ άλλων σημαίνει ότι πρέπει να είμαστε επιφυλακτικοί απέναντι στη διεύρυνση. Για μένα είναι μια μεγάλη, ας το πούμε, ιστορική ηρωνία το ότι βρέθηκε η Ελλάδα έναν ανάδοχος χωρών που εμφανώς δεν συγκλίνουν μαζί της σε σχέση με τα δικά της εθνικά συμφέροντα. Και για να μην γυρίσει στο θέμα της Βόρειας Μακεδονίας, το οποίο μπορούμε να το συζητάμε ώρες, και για το οποίο είναι γνωστές οι απόψεις μου και τις έχω γράψει και ξαναγράψει, να δούμε την Αλβανία για παράδειγμα. Έτσι. Γιατί να υποστηρίξουμε την έναρξη διαπραγματεύσεων σε μια Ευρωπαϊκή Ένωση που δεν μπορεί να βαθύνει ακόμα, με μια χώρα η οποία δεν εγγυάται μια εθνική δική μας μειονότητα, που
που είναι εθνική με βάση τις διεθνείς συμβάσεις. Δεν είναι απλά γλωσσική, δεν είναι θρησκευτική, είναι εθνική μειονότητα. Και αναγκαζόμαστε και επανερχόμαστε σε θέματα περιουσιών και όλα αυτά. Λέω λοιπόν ότι δεν έχουμε εξαντλήσει την οπτική γωνία των εθνικών συμφερόντων των ελληνικών. Ας την εξαντλήσουμε και μετά να βοηθήσουμε και σε θέματα όπως είναι η διεύρυνση. Προς το παρόν, η διεύρυνση ως ιδέα, είμαι από εκείνους που πίστευαν και πιστεύουν ότι δεν είναι προς τα ελληνικά εθνικά συμφέροντα. Και ακόμα και αν πιστούμε ότι είναι, θα πρέπει να εξαντλήσουμε πρώτον το θέμα των ανταλλαγμάτων σε σχέση με τα δικά μας, από χώρες όπως η Αλβανία, από χώρες όπως η Βόρεια Μακεδονία και βεβαίως η Τουρκία, που θα είναι το μεγάλο puzzle στη μελλοντική συζήτηση για τις ειδικές σχέσεις, γιατί βεβαίως η Τουρκία δεν θα εξατμιστεί. Και έχω γράψει από χρόνια ότι αυτό που θα μπορούσαμε να κάνουμε με την Τουρκία είναι να εγκαταλείψουμε και τυπικά, κάτι που δεν έχουμε κάνει ως Ευρωπαϊκή Ένωση, τη λογική της πιθανής επανέναρξης ενταξιακών διαπραγματεύσεων, που κάποιοι ακόμα συζητάνε και είναι κάτι εντελώς ανέφικτο και για την Τουρκία αλλά και για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και να μπούμε σε μια λογική κοντά, όχι απαραίτητο ταυτιζόμενη, κοντά με την γαλλική προσέγγιση, που λέει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να έχει και μια σειρά από ειδικές σχέσεις. Και ένα ειδικό καθεστώς Ευρώπης-Τουρκίας θα μας συνέφερε και εμάς. Θα πρέπει να παίξουμε κρίσιμο ρόλο σε αυτό. Σας θυμίζω κάτι που ξέρετε πολύ καλά, ότι με την Τουρκία και εμείς σαν Ελλάδα έχουμε καλές εμπορικές σχέσεις. Έχουμε καλές οικονομικές εμπορικές σχέσεις. Κατά συνέπεια θα πρέπει να πάρουμε, ας πούμε έτσι, να είμαστε στην πρώτη σειρά των προσπαθειών να διαμορφώσουμε μαζί με τους εταίρους και με χώρες που είναι πρόθυμες να έχουν στρατηγική σκέψη όπως είναι η Γαλλία, το επόμενο, μάλλον το μεθεπόμενο βήμα των σχέσεων με την Τουρκία. Γιατί ό,τι και να γίνει, και η γκάμα πλέον είναι πολύ μεγάλη και δυσάρεστη σε σχέση με τι μπορεί να γίνει με την Τουρκία, αλλά σίγουρα θα υπάρχει και μεθεπόμενη ημέρα. Η μεθεπόμενη ημέρα θα πρέπει να είναι η μέρα η μετά Ερντοάν, η οποία πρέπει με κάποιο τρόπο να βρεθεί ένας τρόπος οικονομικής, εμπορικής και άλλων σχέσεων της Ευρώπης με την Τουρκία. Ο τρόπος αυτός δεν θα είναι η επανέναρξη ενταξιακών διαπραγματεύσεων, που κάποιοι εξακολουθούν να φέρνουν στο προσκήνιο, πιθανώς λόγω αμηχανίας, δεν μπορώ να φανταστώ κάτι άλλο πιο σοβαρό, αλλά πρέπει να είναι μια άποψη κατασταλαγμένη και καλοδουλεμένη για μια ειδική σχέση. Και μετά θα διαπιστώσουμε κατά πόσον αυτή η ειδική σχέση δεν μπορεί να εφαρμοστεί και με άλλες χώρες, γιατί δεν είναι μόνο η Τουρκία. Η Τουρκία είναι μεγάλη και ισχυρή, γι' αυτό μας προβληματίζει, και άλλες χώρες έχουν ειδικά προβλήματα. Άρα, νομίζω, συνοψίζοντας, ότι το θέμα των σχέσεών μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση περνάει από πολλά πεδία. Ένα από αυτά είναι και η διεύρυνση. Σε σχέση με την Τουρκία που μας αφορά, θα πρέπει να είμαστε εντελώς στην πρώτη γραμμή, συζητώντας το μεθεπόμενο βήμα, που είναι μια ειδική σχέση Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και το μεθεπόμενο αυτό βήμα θα πρέπει να είναι έτσι φτιαγμένο από την αρχή, που να ευνοεί βεβαίως και τα ελληνικά εμπορικά και οικονομικά και αγροτικά και βιομηχανικά συμφέροντα. Υπάρχει ένα ερώτημα. Η Τουρκία, ή μάλλον όχι η Τουρκία, το καθεστώς Ερντογάν θέλει ακόμα, επιδιώκει την ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ή τη βολεύει η ειδική σχέση που περιγράψατε? Η ειδική σχέση που περιγράψατε δεν τη βολεύει, με την έννοια ότι αυτή τη στιγμή βρίσκεται κοντά στο μηδέν. Βεβαίως και δεν πιστεύει κανείς στο εθνικιστικό και μιλιταριστικό πλέον, όπως έχει εξελιχθεί καθεστώς Ερντογάν, ότι μπορούν πράγματι να μπουν σε τροχιά εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι σαφές. Ο λόγος που επαναλαμβάνουν κάθε τόσο και ο Τσαβούσογλου προ Διμήνου, αν θυμάμαι καλά, ότι παραμένει στόχος η πλήρης ένταξη, είναι για να δίνουν, ας το πούμε έτσι, μια προσχηματική επεξήγηση και ένα προσχηματικό μανδύα στο ζήτημα και προς το εσωτερικό τους, στο ζήτημα της στασιμότητας των σχέσεων μεταξύ Ευρώπης και Τουρκίας. Εάν η Τουρκία πρόκειται κάποτε, ξαναλέω, στην μετά Ερντοάν περίοδο, στο μεθεπόμενο βήμα, να πιεστεί να κατασταλάξει σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα μας συνέφερε να κατασταλάξει μέσω μιας λεπτομερέστατης διαπραγμάτευσης σε ένα νέο καθεστώς ειδικών σχέσεων, το οποίο θα λάμβανε υπόψη βεβαίως και τα συμφέροντα και της Τουρκίας, αλλά και χώρων όπως η Ελλάδα, η Ιταλία, η Γερμανία, που έχουν καλές εμπορικές σχέσεις, η Γερμανία εξαιρετικές, μαζί της. Νομίζω όμως ότι η περίοδος Ερντοάν είναι μια χαμένη περίοδος πλέον. Τα επόμενα 2 χρόνια θα πρέπει η αποτροπή να είναι το βασικό στο μυαλό μας ως Έλληνες και η ενίσχυση αποτροπής. Αυτό δεν σημαίνει πως πρέπει να σκεφτόμαστε, ξαναλέω, ότι μεθεπόμενη μέρα η Τουρκία θα υπάρχει και μετά τον Ερντοάν. Θα δούμε οι μεταρρυθμιστικές φωνές που δεν παύουν να έχουν πάντα μια αναθεωρητική βάση στην εξωτερική πολιτική, όπως ξέρετε. Αλλά πώς θα εξελιχθούν θα το δούμε. Κατά συνέπεια, στην περίοδο Ερντοάν θα απομακρυνόμουν από τη λογική της επεξεργασίας άμεσα μιας ειδικής σχέσης
και θα εστιαζόμουν περισσότερο στη λογική της αποτροπής, την οποία πρέπει να την ενισχύσουμε, γιατί αλλιώς θα έχουμε δυσάρεστες εκπλήξεις. Αλλά επειδή η Τουρκία θα είναι μαζί μας και μετά το 23 και μετά το 24 και μετά το 30, θα πρέπει να δούμε και τη μεθεπόμενη μέρα. Και η μεθεπόμενη μέρα περνάει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι από τον ΝΑΤΟ. Το ΝΑΤΟ είναι σπουδαίο. Υποστήριζα τον ΝΑΤΟ σε περιόδους και δεκαετίες που ήταν της μόδας να λένε άλλα πράγματα πολλοί συνάδελφοι. Κατά συνέπεια είμαι ο τελευταίος που θα απαξίωνα τον ΝΑΤΟ, αλλά δεν είναι ο μηχανισμός μέσω του οποίου η Τουρκία αυτή τη στιγμή θα μπορέσει να ευθυγραμμιστεί με ένα πακέτο πολιτικών που μας συμφέρει. Ακόμα και αν υποθέσουμε, που δεν μοιάζει πιθανό αυτή τη στιγμή, αλλά μπορούμε να το υποθέσουμε ως ένα από τα σενάρια, ότι χάσει ο Τραμπ και έχουμε προεδρία Biden, το οποίο από την ελληνική πλευρά θα ήταν μια πολύ καλή εξέλιξη για πάρα πολλούς λόγους, σε πολλά επίπεδα. Ακόμα και τότε, που δεν είναι το πιθανότερο σενάριο αυτό όμως, ξαναλέω. Δυστυχώς, ναι, δεν είναι. Δεν είναι δυστυχώς, ναι. Ακριβώς. Ακόμα και τότε, οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν θα μπορούσαν απλά να γυρίσουν ένα κουμπί ή να πατήσουν ένα διακόπτη. Θα έπρεπε να ανακτήσουν μέσα από μήνες, ενδεχομένως χρόνια, μια νέα σχέση πάλι με τους άλλους εταίρους στο ΝΑΤΟ. Άρα, η όποια ζημιά έχει γίνει θα παραμείνει μαζί μας. Και συνεπώς η Τουρκία θα εξακολουθήσει να βλέπει το παράθυρο ευκαιρίας που βλέπει τα τελευταία χρόνια και τους τελευταίους μήνες, ότι δηλαδή το ΝΑΤΟ δεν έχει συνοχή, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει ηγεσία. Έτσι, και εδώ υπάρχει ένα παράθυρο ευκαιρίας για να πετύχουμε μερικά τετελεσμένα. Γιατί αυτό είναι συνοπτικά αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή που ζούμε. Άρα αυτό θα είναι μαζί μας. Βραχυπρόθεσμα αποτροπή, αλλά μακροπρόθεσμα πρέπει να βρούμε ένα πλαίσιο, κυρίως μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε η Τουρκία να παραμείνει προσδεδεμένη, όχι μέσω της χήμερας που είναι και επικίνδυνη, ότι δήθεν μπορούν κάποτε, όπως διαβάζω, να ξανανοίξουν οι διαπραγματεύσεις για πλήρη ένταξη. Αφήστε που μια τέτοια λογική, που ξαναλέω ότι η Τουρκία δεν τη θέλει, εντελώς αφήνει έξω τις οπτικές γωνίες, για να μην τις πω στρατηγικές, γιατί μου αρέσει να προσέχω τις έννοιες, τις οπτικές γωνίες 2 και 3 που είπαμε στην αρχή. Δηλαδή, θα συνέφερε μόνο μια γερμανική προσέγγιση, θα άφηνε τελείως εκτός την προσέγγιση που λέει πρέπει να εξηγώ στο κοινό μου για ποιο λόγο στην ευχή θέλω την Τουρκία πλήρες μέλος, η γωνία Κουρτς, ας την πούμε έτσι, και βεβαίως και τη γαλλική οπτική γωνία, η οποία ενδιαφέρεται για μια στρατηγική μακροπρόθεσμη ενίσχυση του project που λέμε Ευρωπαϊκή Ενοποίηση. Δεν έχει κανένα νόημα. Μακροπρόθεσμα θέλουμε ειδικές σχέσεις και έναν πυρήνα εμβάθυνσης στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα το πετύχουμε, δεν το ξέρω καθόλου. Αλλά είναι λάθος να πηγαίνουμε αντίθετα σε αυτό στρατηγικά. Και αυτό νομίζω πρέπει να το κρατήσουμε. Υπάρχει ένα κλίμα στην Ελλάδα, στους Έλληνες πολίτες. Εντάξει, έχουν υπάρξει πάρα πολύ θετικές δηλώσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλώσεις στήριξης. Αλλά νιώθουμε ότι δεν έχουμε κάτι παραπάνω, ότι κάπου οι Ευρωπαίοι προσπαθούν να διατηρήσουν μια ισορροπία με την Τουρκία. Η κριτική που κάποιοι ασκούν στις ελληνικές κυβερνήσεις, όχι μόνο στη σημερινή, είναι ότι δεν πιέζουν προς τη Δύση να τη φέρουν, όχι σε δύσκολη θέση, να την ενεργοποιήσουν. Υπάρχει τέτοια δυνατότητα από την Ελλάδα να πιέσει τις Βρυξέλλες για να πάρει μια πιο σαφή θέση στο πρόβλημα που λέγεται Τουρκία? Ωραία. Πάρα πολύ εύστοχη ερώτηση. Δύο όμως πράγματα πρέπει να κρατήσουμε υπόψη μας απαντώντας στην ερώτηση. Πρώτον, σε ποια φάση ισχύως βρίσκεται η Ελλάδα? Το 2016, για παράδειγμα, όταν έγινε αυτή η προσέγγιση Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας σχέση με το μεταναστευτικό, φτάσαμε στην κοινή δήλωση. Η Ελλάδα ήταν σε μια πάρα πολύ ασθενή θέση. Λόγω οικονομικών προβλημάτων, λόγω του παρελθόντος της διαπραγμάτευσης του 2015, το είδος διαπραγμάτευσης που ήταν αυτό το πράγμα, και πάει λέγοντας. Τώρα είμαστε σε μια κάπως καλύτερη θέση, και άρα αυτό είναι πρώτο να κρατάμε υπόψη μας, ότι διαπραγματεύεσαι και πιέζεις εφόσον έχεις τη δυνατότητα. Δεν πιέζεις, αλλιώς είσαι Δον Κιχωτικός ή δεν ξέρω τι άλλο. Το δεύτερο που να κρατήσουμε υπόψη μας είναι τι ακριβώς εμείς θέλουμε, ώστε να ξέρουμε τι θα πιέσουμε, εφόσον το πρώτο πράγματι υπάρχει, δηλαδή μια σχετική ισχύς. Τι ακριβώς θέλουμε? Θέλουμε την Τουρκία να κόψει εντελώς τις γέφυρες με την Ευρώπη? Η δική μου απάντηση είναι βεβαίως όχι. Η Τουρκία δεν τη συμφέρει να κόψει τις γέφυρες με την Ευρώπη, αλλά δεν συμφέρει και την Ευρώπη να κόψει τελείως τις γέφυρες με την Τουρκία. Και σε αντίθεση με τον προβληματισμό πολλών για το ρόλο της Ρωσίας στα Δυτικά Βαλκάνια, μη τυχόν και βγει το βέμερο στα Σκόπια και αποσταθεροποιηθεί ο πλανήτης και το ηλιακό σύστημα και δεν ξέρω τι άλλο, στην περίπτωση της Τουρκίας, αντίθετα με αυτές τις ανοησίες που ακούμε για τη Βόρεια Μακεδονία, στην περίπτωση της Τουρκίας, επειδή είναι πραγματικός παίκτης η Τουρκία, μας ενδιαφέρει να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ Ευρώπης, ΝΑΤΟ, Ρωσίας, Κίνας σε σχέση με την περιοχή μας. Και όλο αυτό περνάει μέσα από την Τουρκία. Άρα η Τουρκία τι θέλουμε να έχει, να αληθορίζει και προς τη Δύση με το ένα μάτι, και θέλουμε να μην είμαστε εμείς αυτοί ως Αθήνα, ως Ελλάδα, ως ελληνική κυβέρνηση, η οποία θα
έσπροχνε στην κατεύθυνση της πλήρους απομόνωσης της Τουρκίας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα πρέπει να αξιοποιήσουμε και να εργαλειοποιήσουμε και εμείς την ευρωπαϊκή μας συμμετοχή, όχι όμως ξαφνικά να ξαναγίνουμε όπως πολύ πολύ παλιά στην προ-κρανιδιώτη εποχή, αυτοί οι οποίοι θεωρούσε η Ευρώπη ότι αποτελούν το πρόβλημα στη σχέση Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είμαστε εμείς. Πρέπει συνεπώς να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Είναι πολύ εύκολο να βγει κανείς και να πει, θα μπορούσα να το κάνω άνετα, ότι οι Ευρωπαίοι είναι δεν ξέρω τι, ότι πρέπει να τους πιέσουμε περισσότερο, ότι μπορούν να κάνουν πράγματα ριζοσπαστικά, ότι είναι έτσι. Αυτό είναι εύκολο. Δεν μπορεί κανείς στοιχειοδός ή ρητορικά να το υποστηρίξει. Αλλά δεν νομίζω ότι είναι στα μακροπρόθεσμα ελληνικά συμφέροντα. Θέλουμε την Τουρκία να είναι κοντά στην Ευρώπη, αλλά θέλουμε και μια Ελλάδα η οποία να έχει την ισχύ που δεν την είχε το 2016, την ανακτά σταδιακά, αλλά θα ήμουν επιπόλαιος να πω ότι την έχει πλήρως αυτή τη στιγμή την ισχύ που χρειάζεται. Και δεν αναφέρομαι μόνο στα ιδιωτική ισχύ, αναφέρομαι και στη συμβολική ισχύ, στην ήπια ισχύ, στη διαπραγματευτική ισχύ, στην οικονομική. Και βεβαίως χαίρομαι διότι υπάρχουν πτυχές αυτής της πολιτικής της παρούσας κυβέρνησης που δείχνουν ότι δεν καθορίζεται πλήρως η στάση της, καθορίζεται σε ένα βαθμό, αλλά όχι πλήρως, από το γεγονός ότι, για παράδειγμα, ζητάμε από τους εταίρους να μας βοηθήσουν να μειώσουμε τα πρωτογενή πλεονάσματα, τεράστιο θέμα για μας. Ζητάμε από τους εταίρους μια διαφορετική αντίληψη περιμήματος πολιτικής, τεράστιο θέμα. Και πάει λέγοντας. Υπάρχει ένα πακέτο θεμάτων και είναι πάρα πολύ δύσκολο κανείς να απομονώσει την εξωτερική πολιτική και την πολιτική ασφάλειας και άμυνας από όλα αυτά τα θέματα. Γιατί ενώ πιέζουμε και πρέπει να πιέζουμε, παραλλήλως χρειαζόμαστε και μια πιο λογική αντίληψη και προσέγγιση στα πρωτογενή πλεονάσματα. Άρα, πρώτον, ισχυροποίησε σαν χώρα. Και μετά, δεύτερον, ορίζεις το στρατηγικό ορίζοντα και λες ότι αυτό θέλω από την Τουρκία και πιέζω τους φίλους, όπως είναι η Γαλλία, όπως είναι άλλες χώρες, όπως είναι η Ιταλία, όπως και λόγω συγκυρίας είναι η Αυστρία και άλλοι, για να δούμε τι θέλουμε από την Τουρκία. Σε αυτή τη φάση η συγκυρία είναι θετική, παρά τους κινδύνους που έχει. Η κίνδυνη είναι ότι μπορούμε να συρθούμε σε ένα θερμό επεισόδιο χωρίς να το θέλουμε. Αυτός είναι μεγάλος κίνδυνος και νομίζω είναι υπαρκτός. Ήταν χθες, προχθές. Και κυριολεκτό, το λέω μεταφορικά, το προηγούμενο 24ωρο, 48ωρο και θα είναι και τα επόμενα 24 ώρα. Και αυτό δεν είναι κάτι που το θέλουμε, όχι γιατί φοβόμαστε και πρέπει να είναι σαφές αυτό στους Έλληνες πολίτες, αλλά γιατί στρατιωτική εμπλοκή κάνεις όταν σε συμφέρει. Δεν κάνεις όταν δεν σε συμφέρει. Έτσι, και συμφέρει τον αντίπαλο. Και δεν έχεις και κανένα λόγο να την ξεκινήσεις. Αυτό νομίζω επιδιώκει η Τουρκία. Ακριβώς. Πρέπει να είναι σαφές αυτό. Άρα, αυτή είναι μία διάσταση. Η άλλη διάσταση είναι ότι από την Ευρωπαϊκή Ένωση θέλουμε ένα καλύτερο μείγμα πολιτικών, θέλουμε μείωση πρωτογενών πλεονασμάτων και δεν μπορούμε όλα τα αυγά να τα βάλουμε στο καλάθι που λέγεται πρόκληση Τουρκίας. Η συγκυρία είναι θετική και η Τουρκία μας δίνει την κάρτα του εύρου. Πόσο τη χειριζόμαστε αποφασιστικά, με πυγμή αλλά και μεγάλη ψυχραιμία και αυτοσυγκράτηση, θα μας βοηθάει να πετυχαίνουμε ταυτόχρονα την αναγνώριση κυβερνήσεων όπως της Βιέννης, η οποία θέλει να προβάλλει την έννοια των εξωτερικών συνόρων και εκεί συμπίπτουμε. Και επίσης την ευρωπαϊκή συσπήρωση, γιατί αν όλο αυτό, ξεκινάω στην απάντησή μου στην αρχική σας ερώτηση, αν όλο αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και ως ένας από τους μηχανισμούς για την ενίσχυση της ευρωπαϊκής συσπήρωσης, όχι απλώς μακάρι της εθνικής που τη χρειαζόμαστε, αλλά και της ευρωπαϊκής, αυτό θα είναι μια πολύ καλή συνεισφορά στην ευρωπαϊκή ενοποίηση και θα αναγνωριστεί ως τέτοια. Βεβαίως θα μου πείτε, για να προλάβω μια ενδεχόμενη ερώτηση, δεν είναι καν σαφές στις μέρες μας, μακάρι να γίνει τις επόμενες εβδομάδες, ότι η ιστορία στον Εύρο βοηθάει στην εθνική συσπήρωση. Μακάρι να βοηθήσει. Αλλά είμαι επιφυλακτικός, γιατί ακόμα βλέπω και μια αντιπολίτευση η οποία προσπαθεί. Γίνεται μια προσπάθεια, νομίζω, σοβαρή. Προσπαθεί. Έτσι. Θα έλεγα ότι και οι δύο, και ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Τσίπρας, θα πρέπει να μαζέψουν κάποια κομμάτια τους. Και... Πολύ σωστά. Ναι. Η δήλωση Τσίπρα προχθές ήταν πολύ καλή δήλωση. Ήταν μια πολύ καλή δήλωση. Ότι υπάρχει διάθεση και από τους δύο. Οπότε... Άρα αυτό θα είναι μια επιτυχία. Εάν αυτή η επιτυχία φανεί ότι συμβάλλει εκτός Ελλάδος, πέρα από τα fake news που διακινούν οι Τούρκοι και δυστυχώς και άλλοι, συμβάλλει και στην ευρωπαϊκή συσπήρωση, τότε η Ελλάδα θα ξαναμπεί στο πυρήνα όχι της ευρωπαϊκής οικονομίας ίσως, αλλά σίγουρα των εξελίξεων και των επικοινωνιακών αλλά και των ουσιαστικών για το πώς θέλουμε η Ευρώπη να κρατάει το εξωτερικό σύνορο ώστε να μπορεί να μην έχει εσωτερικά σύνορα. Γιατί και τα δύο μαζί δεν γίνονται. Δεν μπορεί να έχεις ανοιχτά εξωτερικά σύνορα και να μην έχεις και εσωτερικά. Ή θα ανακτήσουμε μια συλλογική ταυτότητα ως Ευρώπη, η οποία έχει εξωτερικά κοινά σύνορα και άρα είναι καθήκον όλων μας η φύλαξη των σύνορων, ή θα οριστικοποιηθεί η προβληματική κατάσταση στην οποία κάθε χώρα θα λέει σε μια άλλη χώρα: κλείνω τα σύνορά μου απέναντί σου, γιατί αυτό είναι το εθνικό συμφέρον. Και αυτό το έχουμε υποστεί, σας θυμίζω, τα προηγούμενα χρόνια. Τα εξωτερικά σύνορα. Να σας μεταφέρω το παράπονο που ακούω από τον μέσο πολίτη.
έκαναν δηλώσεις στήριξη οι Ευρωπαίοι, ήρθαν στον ευρώ, ανακοίνωσαν μια οικονομική βοήθεια 700 εκατομμύριων, η οποία δεν είναι κάτι φοβερό για τις ανάγκες που έχουμε. Δεν βλέπει ο Έλληνας πολίτης κάτι πρακτικό. Δηλαδή, θα πω κάτι που το έχω ξαναπεί, μπορεί να είναι αφελές. Θα μπορούσε να έχει φτιαχτεί μια ευρωπαϊκή ναυτική αρμάδα όπως την επιχείρηση Σοφία, ας πούμε, και να περιπολεί για λόγους συμβολικούς. Εγώ δεν λέω ότι θα σταματάγαν τα φουσκωτά των δουλεμπόρων, αλλά για λόγους συμβολικούς, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι εδώ με τα πλοία της και είναι απέναντί σου. Γιατί δεν έχει αυτά τα ανακλαστικά η Ευρωπαϊκή Ένωση να στείλει μηνύματα? Ας μην πάμε ακόμα στην ουσία. Σαφώς. Η Ευρωπαϊκή Ένωση βεβαίως έχει την Frontex, η οποία έχει ένα νέο κανονισμό πλέον από το τέλος του 2019, όπως ξέρετε, ο οποίος κανονισμός είναι πολύ πιο φιλόδοξος. Τι δεν κάνει, και άρα να συμπληρώσω, υποτίθεται πως είναι σε θέση να βοηθάει και σε επιστροφές επίσης, κάτι που δεν το έκανε παλιά, αλλά έχει και πολλές άλλες διαστάσεις ο νέος κανονισμός της Frontex, και άρα είναι μια πολύ καλή εξέλιξη. Τι δεν κάνει η Frontex? Για παράδειγμα, δεν πηγαίνει στα τουρκικά παράλια, δεν είναι αυτή η συμφωνία με την Τουρκία, ώστε να μπορεί στην πηγή, ας το πούμε εκεί έτσι, να μπορεί να ελέγχει, να σταματά κτλ. Οπότε είναι θέμα μεγαλύτερης πίεσης της Τουρκίας από πλευράς της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι όμως και θέμα, από την άλλη μεριά, των ορίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε αυτή τη φάση, ας το πούμε αισιόδοξα, της ανάπτυξής της. Δηλαδή, δεν είναι καθόλου σαφές ότι η Γαλλία θα ήθελε, η Ιταλία θα ήθελε, ή για να πάμε πιο βόρεια, η μεγάλη, ας το πούμε έτσι, σκανδιναβική περιφερειακή δύναμη, η Σουηδία, θα ήθελε να υπάρχει ένα κοινό ευρωπαϊκό ναυτικό που θα περιπολεί στο Αιγαίο. Η Γαλλία θα προτιμούσε να είναι το γαλλικό αυτό το ναυτικό, έτσι, μαζί με το ελληνικό, και άλλες χώρες ίσως είχαν τις δικές τους προτιμήσεις. Κατά συνέπεια, ο ένας λόγος είναι ότι πρέπει να πιεστεί, και οδός είναι να πιεστεί η Τουρκία πολύ σκληρά, ώστε πρακτικά η Frontex να πηγαίνει στα παράλια, ώστε να μην περιμένει, έτσι, να ανοιχθούν οι βάρκες, να φτάσουν στην ανοιχτή θάλασσα οι βάρκες με τους μετανάστες. Και η άλλη διάσταση είναι κατά πόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση στο εσωτερικό της βρίσκεται σε εκείνη τη φάση που θα της επέτρεπε να δεχτεί την ανάπτυξη μιας κοινής επιχειρήσης όπως η Σοφία, που είπατε σωστά. Σας θυμίζω πως η Σοφία ακόμα δεν έχει, ή η μεταξέλιξή της τέλος πάντων, με άλλη ονομασία, δεν έχει ακόμα αποφασιστεί τι θα γίνει σε σχέση με τη Λιβύη. Πόσο μάλλον με το Αιγαίο. Και λέω πόσο μάλλον με το Αιγαίο, ότι η Τουρκία εκεί είναι ακριβώς ο στόχος θα ήταν. Στη Λιβύη οι συζητήσεις, που είναι ένα θέμα ανοιχτό και δεν μπορούμε να το ξεχάσουμε γιατί είναι σημαντικό για μας, στη Λιβύη οι συζητήσεις φάνηκε να οδηγούν στην κατεύθυνση της μεταξέλιξης της επιχείρησης Σοφία για να περιπολεί στα παράλια, ώστε να μην εξοπλίζονται οι δυνάμεις από τη μία και από την Τρίπολη και από την πλευρά του Χάφταρ από την άλλη, σε σχέση με την Τουρκία και άλλες χώρες που εξοπλίζουν. Δεν είδαμε κάτι τέτοιο όμως. Είναι ακόμα στη συζήτηση. Άρα υπάρχει μια δυστοκία εσωτερική ευρωπαϊκή. Να θυμίσω όμως το εξής, ότι όλα αυτά πρέπει να κρίνονται σε σχέση και με τα εναλλακτικά τους. Δηλαδή είναι, ξαναλέω, εύκολο και ρητορικά απολύτως υποστηρίξιμο, δεν θα ήταν καθόλου δύσκολο, να αναλύσει κανείς μέχρι τελευταίας λεπτομέρειας τα προβλήματα της παρουσίας της Ευρώπης. Οφείλει να το κάνει κανείς αυτό όμως, λαμβανομένου υπόψη του γεγονότος ότι έχει νόημα μόνον αν έχει εναλλακτικά σενάρια τα οποία είναι πιο αποτελεσματικά. Εδώ, σε σχέση με την Ευρωπαϊκή Ένωση, σε μεγάλο βαθμό το άχαρο της υπόθεσης είναι ότι η βασική συμβουλή είναι περισσότερο από τα ίδια. Έτσι, more of the same. Αυτό είναι το βασικό, διότι θέλουμε περισσότερη Frontex. Είναι καλή πρωτοβουλία η Frontex, δεν υπάρχει εμβολία. Και είναι και ιστορική πρωτοβουλία. Αν πάτε πίσω μήνες, χρόνια, δεκαετίες, είναι μια καλή πρωτοβουλία. Αλλά σίγουρα θέλουμε πολύ περισσότερο από το ίδιο. Συντονισμός, επιχειρήσεις όπως η Σοφία, ναυτικές επιχειρήσεις. Πολύ καλές πρωτοβουλίες. Θέλουμε πολύ περισσότερο. Άρα η κριτική πρέπει να είναι τέτοια που να μην αποδομεί τα όποια θετικά. Βεβαίως όλα αυτά ξαναγυρίζουν, για μένα τουλάχιστον, σε ένα πάρα πολύ σημαντικό κοινό, ας το πούμε, παρονομαστή, την εθνική ισχύ. Αν δεν έχεις εθνική ισχύ, αν δεν στέκεσαι στα πόδια σου μόνος σου, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πιέσεις για να αυξηθεί η ισχύ σου μέσω άλλων παραγόντων. Το γνωστό επιχείρημα πολλών ευρωλάγνων ότι η Ευρώπη πολλαπλασιάζει την ισχύ είναι σωστό, ξέρετε, μόνο σε ένα πολύ αφαιρετικό επίπεδο. Δεν θα πω καν θεωρητικό, αφαιρετικό επίπεδο. Διότι βεβαίως θεωρητικά την ισχύ της Μάλτας την πολλαπλασιάζει το γεγονός, έτσι, τελείως αφαιρετικά, ότι είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλά αν η Μάλτα, που δεν προβλέπεται και ούτε είναι πιθανό σε κανένα σενάριο, υποστεί μια επίθεση αύριο, με την ανύπαρκτη, έτσι, μόλι τη συμπάθεια στη χώρα και την κυβέρνησή της, με την ανύπαρκτη στρατιωτική και ναυτική της παρουσία,
ο πολλαπλασιαστής ισχύως παραμένει ένα θεωρητικό σχήμα. Εάν η Γαλλία, η Ιταλία και εμείς που έχουμε τη δυνατότητα δεν την επρασπιστούμε, θα μείνει στα χαρτιά. Το λέω κάπως έτσι απλά και ίσως άκομψα, για να καταλάβουμε ότι αν η Ελλάδα δεν έχει εκείνη την εθνική ισχύ και τη στρατιωτική ισχύ, θα της επιτρέπει να στέκεται στα πόδια της απέναντι σε ένα προκλητικό, χυδαίο πλέον γείτονα όπως είναι η Τουρκία, η οποία κάθε μέρα αυξάνει και την ρητορική της, έτσι δεν είναι, σε επίπεδα επικίνδυνα, και είδαμε και πράξεις πέρα από τη ρητορική και στον Εύρο και στο Αιγαίο που οδηγούν στην υποψία ότι θέλει πράγματι να μας στείλει σε ένα θερμό επεισόδιο. Παρέντε σε όλα αυτά, λοιπόν, αν δεν έχεις ισχύ ελληνική, δεν μπορείς να αξιοποιήσεις επαρκώς και την ευρωπαϊκή. Όσο αυξάνεις τη δική σου ισχύ, θα είσαι σε θέση να αξιοποιήσεις περισσότερο, όλο και περισσότερο και την ευρωπαϊκή. Νομίζω ότι αυτό το κομμάτι οι κυβερνήσεις των τελευταίων 25 ετών, ίσως και πιο πίσω, το άφησαν τελείως στην άκρη. Δηλαδή, καταρχήν είχαμε πιστέψει από την είσοδό μας στην ΕΟΚ τότε αυτό που μας έλεγαν, ότι θα διασφαλίσουμε τα σύνορά μας. Και ορθώς το είχαμε πιστέψει. Στην πορεία δεν πήραμε χαμπάρι ότι δεν ισχύει και τόσο, εν πάση περιπτώσει. Ή εν πάση περιπτώσει αλλάζει ο κόσμος. Ο κόσμος έφυγε από τον ψυχρό πόλεμο, πήγε αλλού μετά. Έτσι, ναι. Και μετά πέσαμε στο αφήγημα και εμείς και η Κύπρος, νομίζω, ότι με την οικονομική ανάπτυξη, την οικονομική ισχύ, αν θέλετε, μπορούμε να λύσουμε το θέμα της Τουρκίας. Νομίζω ότι αυτό ζούμε τώρα, ότι αυτό το αφήγημα έχει καταρρεύσει. Δηλαδή πρέπει να έχει στρατιωτική ισχύ. Σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει. Είναι σαφές. Δεν μπορεί να πει κανείς το διακινδυνεύουμε, όπως είχε ακουστεί, θυμάστε. Είναι πάρα πολύ λάθος. Και είναι πάρα πολύ λάθος ότι δείχνει και μια θεωρητική ανεπάρκεια, μια ενοιολογική ανεπάρκεια. Η Ένωση παραμένει μέχρι σήμερα βασικά Ένωση κρατών. Και αυτό σημαίνει πολλά θετικά και πολλά αρνητικά. Ένα από τα θετικά είναι ότι, για παράδειγμα, η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, την οποία πολύ σωστά εφαρμόζει η κυβέρνηση, ως δηλαδή μια λογική προσωρινής αναστολής των δυνατοτήτων που εξ αντικειμένου, όπως σωστά λέει η πράξη νομοθετικού περιεχομένου, έχουν πρόβλημα ατομικής εξέτασης των αιτήσεων ασύλου, είναι κάτι που είναι στα δικαιώματα του κράτους, εφόσον απειλείται η εθνική ασφαλειά του. Και άρα αυτό είναι από τα θετικά, αν θέλετε, ότι εάν κανείς χρειαστεί, και το χρειαστεί στα σοβαρά, και θεωρεί πως δέχεται ασύμμετρη απειλή, και αυτή η ασύμμετρη απειλή είναι άμεση, δεν μπορούσε να έχει προβλεφθεί, μπορεί να λάβει μέτρα όπως αυτά τα οποία σωστά, επαναλαμβάνω, γιατί υπάρχει μια συζήτηση σε σχέση με προσφυγικό δίκαιο. Σωστά έλαβε η ελληνική κυβέρνηση, και για να καταλάβουμε πόσο σωστά πρέπει να θυμηθούμε ότι είναι Ένωση κρατών. Από την άλλη μεριά, το γεγονός ότι είναι Ένωση κρατών, η Ευρωπαϊκή Ένωση, σημαίνει πως πρέπει κανείς να βάζει και λίγο περιορισμό στη φαντασία του σε σχέση με το τι μπορούν να κάνουν τα άλλα κράτη. Και γι' αυτό πρέπει να μιλάει και με κυβερνήσεις πέρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως επίσης και με κυβερνήσεις εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι μπορεί να κάνει το Παρίσι ως Παρίσι, ανεξάρτητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η Ρώμη ως Ρώμη, έτσι, η Βιέννη ως Βιέννη, και πάει λέγοντας. Εδώ λοιπόν δεν είχε, κατά την άποψή μου, επαρκώς γίνει συνείδηση, και αυτό είναι μία από τις εξηγήσεις για αυτό που είπατε, που είναι πολύ σωστό, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν είναι ομοσπονδία, ή εν πάση περιπτώσει δεν είναι ακόμα ομοσπονδία, για να μην μπούμε σε αυτή τη συζήτηση. Είναι πρωτίστως Ένωση κρατών. Το δε Γερμανικό Συνταγματικό Δικαστήριο, να σας θυμίσω, σε μια εμβληματική του ιστορική προ 2 δεκαετιών απόφαση, το ξεκαθάρισε αυτό. Ότι για τη Γερμανία, το Συνταγματικό Δικαστήριο στην Καλσούη απεφάνθη ότι είναι διαφορετική προσέγγιση από την Φερρυπίνη για την Ολλανδία, που θεωρούσε εδώ και δεκαετίες το ευρωπαϊκό δίκαιο ως απολύτως κυρίαρχο και πάνω από το Ολλανδικό Συνταγματικό Δίκαιο. Άρα για πολλούς παίκτες όπως η Γερμανία, η Ένωση είναι Ένωση κρατών. Και αφού είναι Ένωση κρατών, σωστά ένα κράτος όπως η Ελλάδα προβαίνει σε έκτακτες, γιατί είναι έκτακτες, ρυθμίσεις για να αντιμετωπίσει μια ασύμμετρη απειλή. Και αυτό είναι κάτι που ταυτόχρονα σημαίνει ότι πρέπει όμως το κράτος αυτό να ξέρει ότι η βοήθεια θα είναι υπαρκτή, αλλά δεν θα είναι η απόλυτη λύση στα προβλήματά του. Ακριβώς για την Ένωση Κρατών. Άρα, ξέρετε, είναι αμφίσιμο. Από τη μία μεριά σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις πράξεις όπως αυτές που η Ελλάδα αυτή τη στιγμή εφαρμόζει στον Εύρο, που και από πλευρά συμβολική και επικοινωνιακή και από πλευρά πρακτική είναι απαραίτητες. Από την άλλη μεριά, πρέπει κανείς να συνειδητοποιεί πόσο σημαντικό είναι να βλέπει κανείς την Ελλάδα ως ένα κράτος, το οποίο έχει ακόμα στοιχεία κυριαρχίας πολύ σημαντικά και το οποίο οφείλει με τις δικές του δυνάμεις και τη σκληρή ισχύ, όχι μόνο την ήπια, να δρά υπεύθυνα για να υπερασπιστεί τα συμφέροντά του. Δεν έχουμε βγει από αυτή την περίοδο. Και φοβάμαι ότι πάρα πολλοί και στη δημοσιότητα και στην πολιτική και στην ανάλυση ζούσαν μέσα σε αυτό το φαντασιακό σύμπαν, το οποίο ξαφνικά κατέρευσε, και αντί να το καταλάβουν, γιατί όλοι κάνουμε αυτοκριτική συνεχώς για τις αντιλήψεις μας και για τις πράξεις μας, προσπαθούν να, ας το πούμε έτσι, τροποποιήσουν την πραγματικότητα ώστε να έρθει στα μέτρα τα οποία φανταζόταν, αλλά δεν είναι έτσι. Και ξαναλέω, το τέλος του ψυχρού πολέμου και οι επιπτώσεις της δεκαετίας από το 90 και μετά
στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχουν καταγραφεί με πολλούς τρόπους. Ένας εκ των οποίων είναι αυτή η αντίληψη ότι η διεύρυνση συνεχής μπορεί να παίξει το ρόλο του σταθεροποιητή της ευρωπαϊκής πολιτικής συνολικά. Έχουμε φτάσει στα όρια και αυτού του πράγματος, το οποίο επίσης πολλοί δεν καταλαβαίνουν. Εντάξει, ίσως να κάνουμε και τη σύγκριση εδώ στην Ελλάδα, γιατί μας έρθαν όλα μαζεμένα. Θυμόμαστε την Ευρωπαϊκή Ένωση του 2015-2016 με την αποφασιστικότητα που αντιμετώπισε την Ελλάδα. Άλλο θέμα, άλλα τα δεδομένα. Εντελώς άλλο θέμα. Εντελώς άλλο θέμα, ναι. Αλλά στο μέσο πολίτη νομίζω γίνεται αυτή η σύγκριση ότι τώρα που είναι η αποφασιστικότητά σας που μια χώρα μη μέλος με προκαλεί με τέτοιο... Σαφώς. Με μια διαφορά τρόπο, ότι η χώρα αυτή, όπως ξέρουμε όλοι, είναι μέλος του ΝΑΤΟ. Με τη διαφορά ότι ενώ είναι μέλος του ΝΑΤΟ, εμείς δεν είμαστε μέλος μιας συμμαχίας άμυνας και ασφάλειας που να είναι τόσο συμπαγής, γιατί δεν υπάρχει κάτι τέτοιο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι υπό εξέλιξη ακόμα αυτή η διάσταση. Και κατά συνέπεια το γεγονός ότι η Τουρκία είναι μέλος του ΝΑΤΟ, το οποίο ο ΝΑΤΟ συνδέεται με πάρα πολλούς τρόπους και σε πάρα πολλά επίπεδα με την Ευρωπαϊκή Άμυνα και Ασφάλεια, μπλοκάρει πάρα πολλές εξέλιξεις. Αυτή είναι η μία απάντηση. Η δεύτερη απάντηση είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε ότι ακριβώς επειδή δεν είναι ακόμα μια πλήρης ένωση άμυνας και ασφάλειας, η Ευρωπαϊκή Ένωση εστιάζεται ακόμα σε αυτά τα οποία εστιαζόταν πάντα. Εμπόριο, οικονομία, πιο πρόσφατα νομισματική ένωση. Και εκεί, υπό τον φόβο κατάρρευσης των ευρωπαϊκών τραπεζών και ενδεχομένως και όλου του νομισματικού συστήματος, πάρθηκαν κάποια μέτρα τα οποία είναι αντικείμενο άλλη συζήτηση. Αν θέλει κανείς να βαφτίσει βοήθεια, αν θέλει να βαφτίσει ζουρλομανδία, αν θέλει να βαφτίσει έτσι όπως θέλει. Αλλά είναι μια διακριτή συζήτηση αυτή σίγουρα. Πιστεύετε ότι εντάξει, τα πρόσωπα πάντα παίζουν ένα ρόλο, έχουν τη σημασία τους. Δεν ξέρω αν νοσταλγούμε την εποχή του Μιτεράν και του Κόλ, επειδή μεγαλώσαμε ηλικιακά εννοώ, ή είναι αλήθεια ότι έχουμε ένα τεράστιο έλλειμμα ηγετών στην Ευρώπη? Νομίζω ότι οι ελληνικές σε έναν βαθμό και οι ευρωπαϊκές σε πιθανώς ακόμα μεγαλύτερο βαθμό πολιτικές ηγεσίες έχουν εξελιχθεί σε μια διαχειριστική αντίληψη. Το είδαμε αυτό ακόμα και από ηγετικές προσωπικότητες, οι οποίες διεθνώς είχαν θεωρηθεί πολύ σημαντικές. Η καγκελάριος Μέρκελ, για παράδειγμα. Είδαμε και στις ΗΠΑ, μάλιστα τότε ζούσα στις ΗΠΑ, στη Βοστόνη, βλέπαμε στον κυρίως φιλελεύθερο τύπο της Ανατολικής Ακτής, βλέπαμε δημοσιεύσεις που εκθίαζαν τη Μέρκελ και έλεγαν αυτή είναι τώρα η ηγετική μορφή του δυτικού κόσμου, ειδικά μετά την εκλογή Τραμπ που σοκάρισε τις φιλελεύθερες ελίτ της Ανατολικής Ακτής στις ΗΠΑ. Εννοείται πως και η Μέρκελ ήταν μια πάρα πολύ διαχειριστική μορφή και είναι. Είναι μια μορφή η οποία βασιζόταν πάντα από την αρχή κυρίως σε έρευνες κοινής γνώμης, σε δημοσκοπήσεις. Θυμίζω κάτι το οποίο το ξεχνάμε κάποια φορά όταν θεωρούμε ότι ο Σόιμπλε ήταν για κάποιο λόγο ο κακός της παρέας. Σας θυμίζω ότι τουλάχιστον από 3 πηγές μπορούμε να πούμε ότι ξέρουμε ότι στην πρώτη φάση έκπληξης το 2009-2010 σε σχέση με τα ελληνικά προβλήματα, η προσέγγιση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου τότε με τον τότε επικεφαλής και πολλών κυβερνήσεων ήταν ότι πρέπει να τεθεί επιτάπητος άμεσα το θέμα του κουρέματος του ελληνικού χρέους. Όπως ξέρουμε από 3 πηγές, όχι δημοσιογραφικές, μία έχει και δημοσιογραφική διάσταση, η άλλη είναι ο πρώην Υπουργός Οικονομικών των ΗΠΑ, η άλλη είναι ο ίδιος ηγέτης τότε του IMF, ο οποίος εξατμίστηκε μέσω σκανδάλων υπαρκτών, φανταστικών, δεν το γνωρίζω. Γνωρίζουμε λοιπόν ότι στη λογική ή διατηρείται η Ελλάδα στην Ευρωζώνη και πάμε σε κούρεμα χρέους άμεσα, ή αποφασίζουμε ότι δεν μπορεί να μείνει στην Ευρωζώνη και βρίσκουμε τα μέτρα. Καταρχήν, τους πρώτους μήνες φαίνεται πως θετικός ήταν ο Σόιμπλε στο να διατηρηθεί και να γίνει το κούρεμα και αρνητική ήταν η Μέρκελ. Το λέω γιατί υπάρχει αυτή η αντίληψη, το πρόβλημα ήταν ο Σόιμπλε. Γιατί η Μέρκελ φοβόταν τις δημοσκοπήσεις και το πώς θα εξηγήσει στον γερμανικό Δήμο τα μέτρα. Ο Σόιμπλε το είδε αρχικά ως πιο τεχνοκρατικό ζήτημα και πράγματι η αλήθεια ήταν πως αν επρόκειτο να μείνει η Ελλάδα όπως έμεινε, αντί να υποστεί αυτή την πολεμικών διαστάσεων μείωση του ΑΕΠ της, θα έπρεπε να γίνει ένα κούρεμα χρέους εξ αρχής, ώστε να μπορεί να είναι πιο βιώσιμο το χρέος. Το λέω αυτό διότι το θέμα των ηγεσιών, των προσωπικότητων και καμιά φορά της λάθος αντίληψης για τις προσωπικότητες που έχουμε παίζει ρόλο. Γιατί αν η ισορροπία τότε ήταν τέτοια που είχε γίνει ένα κούρεμα του χρέους εξ αρχής, οι διαρθρωτικές αλλαγές ήταν προς το βαρύς
και δεν είχε επικρατήσει η ιδέα μιας πάρα πολύ έντονης εσωτερικής υποτίμησης, ίσως να ήταν διαφορετική και η εξέλιξη ελληνικής οικονομίας και της ελληνικής πολιτικής οικονομίας συνολικά. Και ίσως να είχαμε και καλύτερες εξελίξεις σε επίπεδο Ευρωζώνης. Ίσως. Οπότε οι προσωπικότητες παίζουν ρόλο, αλλά να θυμόμαστε ότι αυτό που αντιλαμβανόμαστε και προσλαμβάνουμε ως προσωπικότητα είναι διαμεσολαβημένο από τον τύπο, από τα media, από εσάς και τους συναδέλφους σας, καμιά φορά από εμάς που κάνουμε λάθος αναλύσεις, έτσι, και πάει λέγοντας, και βεβαίως από τη μεγάλη δυνατότητα που έχουν σε σχέση με τον στατιστικά μέσο Ευρωπαίο πολίτη οι ηγετικές ομάδες να καθορίζουν την εντύπωση αυτού που είναι, που καμιά φορά δεν είναι καθόλου αυτό που είναι. Αλλά είναι γεγονός, για να πάμε λίγο πίσω, ο Μιτεράν ήταν μια τεράστια προσωπικότητα. Ο Κόλ ήταν μια πολύ ισχυρή προσωπικότητα και να θυμίσω την οξύτατη κριτική του Κόλ στην προστατευόμενη του την καγκελάριο μετέπειτα Μέρκελ για το πόσο λάθος χειρίστηκε την ευρωπαϊκή κρίση. Και την άσκησε την κριτική ο Κόλ ως χριστιανοδημοκράτης, ούτε ως σοσιαλιστής, ούτε βεβαίως ως πολύ αριστερός Ευρωπαίος. Άρα ναι, είναι μέρος του ευρωπαϊκού προβλήματος η έλλειψη προσωπικότητων και βλέπουμε ότι αυτή η διαχειριστική αντίληψη βασιζόταν, για να πάμε πίσω και στο προηγούμενο, στην λογική του αυτόματου πιλότου. Ότι δηλαδή έχουμε φτάσει πλέον στην Ευρώπη σε ένα επίπεδο που εφόσον δεν υπάρχει μια μεγάλη κρίση, τα πράγματα λίγο πολύ εξελίσσονται σταδιακά, εξελικτικά και θα πηγαίνουμε σε μια όλο και καλύτερη κατάσταση. Αυτό δεν φαίνεται να είναι, ας το πούμε, σε θέση κανείς να το υποστηρίξει πλέον με βάση τα δεδομένα και σκεφτείτε ότι πρόβλημα όπως αυτό που αντιμετωπίζει η Ελλάδα σήμερα, που είναι ένας συνδυασμός υβριδικών απειλών, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, και υβριδικών επιχειρήσεων, τις οποίες τέλος πάντων η κυβέρνηση ονομάζει ασύμμετρη απειλή συνολικά. Αλλά αυτός ο συνδυασμός δεν έχει προκύψει ακόμα συνολικά για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Μας ενδιαφέρει και για εθνικούς λόγους και για λόγους ευρωπαϊκής εισπύρωσης να λέμε ότι ο εύρος συνιστά αυτό το πράγμα. Σκεφτείτε όμως μια Ευρωπαϊκή Ένωση με τη σημερινή δυνατότητά της την περιορισμένη να αντιμετωπίσει συνολικά σε όλα τα σύνορά της ένα τέτοιου είδους φαινόμενο υβριδικών απειλών. Το αποτέλεσμα θα ήταν, φοβάμαι, τραγικό. Κατά συνέπεια δεν είμαστε εκεί ακόμα. Κατά συνέπεια η ελληνική οπτική γωνία πρέπει να είναι, αν όχι κυρίαρχη, ενισχυμένη στο μυαλό όλων μας, και μόνο όσο ενισχύουμε την ελληνική οπτική γωνία, το οποίο προϋποθέτει και ηγετικές μορφές βέβαια, μεταξύ άλλων, θα μπορούμε να πούμε ότι μπορούμε να εκμεταλλευτούμε πραγματικά και την Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη είναι απαραίτητη, δεν είναι κανένα θέμα. Έτσι. Δεν ξέρω κανέναν άνθρωπο σήμερα που να έχει σώα στα φρένα και να θεωρεί ότι θα ήμασταν καλύτερα εκτός της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή και εκτός του ΝΑΤΟ. Έτσι. Θα ήμασταν πιο εκτεθειμένοι, δεν υπάρχει αμφιβολία. Το θέμα είναι πόσο μπορεί κανείς να αξιοποιήσει τα θετικά και να λάβει υπόψη τα αρνητικά, ώστε να τα λάβει υπόψη και να μην πέσει θύμα των αρνητικών και των κενών που είναι πάρα πολλά. Να κλείσουμε με μια πρόβλεψη, αν μπορείτε να την κάνετε. Γίνεται μια ολόκληρη κουβέντα. Πήρε κάτι ο Ερντογάν προχθές από τις Βρυξέλλες, δεν πήρε. Είναι δυσαρεστημένος, είναι ευχαριστημένος. Ο καθένας λέει την άποψή του. Έχετε βγάλει κάποιο συμπέρασμα, έχετε κάποια σημάδια που κάτι σας δείχνουν? Νομίζω ότι πρέπει πρώτον δύο πράγματα. Να περιμένουμε στις 17 Μαρτίου να δούμε εκεί τι θα γίνει. Εκεί τι θα γίνει, είναι σημαντικό νομίζω. Δεύτερον όμως, και κρατώντας υπόψη το πρώτο γιατί είναι το πιο σημαντικό, δεύτερον η νευρικότητα μερικών τουρκικών αντιδράσεων που είχε ενισχυθεί τις τελευταίες 3 μέρες και είναι σαφής. Πρέπει μάλλον να μας δείχνει ότι σε αυτό το πρώτο στάδιο, και θα περιμένουμε, ξαναλέω, το επόμενο, φάνηκε ότι σε επίπεδο έστω επικοινωνιακό, λίγο πολύ όλες οι ευρωπαϊκές ηγεσίες και κατά συνέπεια και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, η κυρία Φοντερ Λάιεν και οι συνεργάτες της, κράτησαν σε επίπεδο τουλάχιστον δηλώσεων αυτή τη στάση που θα έπρεπε να κρατήσουν απέναντι σε μια χώρα η οποία ευθέως εκβιάζει την Ευρωπαϊκή Ένωση και χρησιμοποιεί μια άλλη χώρα, την Ευρωπαϊκή Ένωση, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την Ελλάδα, ως πιόνι, ή προσπαθεί να χρησιμοποιήσει ως πιόνι αυτόν τον εκβιασμό. Άρα θα σας έλεγα ότι όχι, ο Ερντογάν δεν πήρε κάτι. Αναμένεται να δούμε και φαντάζομαι περιμένουμε από τον Ερντογάν να κάνει κάποιες υποχωρήσεις, τις οποίες μέχρι σήμερα δεν τις βλέπω, αλλά είναι βέβαιο ότι θα δούμε σύντομα, είτε στις 17 είτε στις αμέσως επόμενες μέρες, κατά πόσον θα υπάρξει μια πολιτική αμοιβαίων υποχωρήσεων, ώστε ο μεν Ερντογάν να λάβει ένα νέο πακέτο στήριξης, η δε Ευρωπαϊκή Ένωση να λάβει τις διαβεβαιώσεις ότι αυτού του είδους η επιθετική προσέγγιση στον Εύρο και στον Αιγαίο θα μειωθεί. Είμαι απεσιόδοξος όμως, αφού ζητήσατε πρόβλεψη, και είμαι απεσιόδοξος γιατί πρέπει να ξεχνάμε ότι η τουρκική αυτή τη στιγμή πολιτική είναι μαξιμαλιστική. Και άρα όσοι λένε ο Ερντογάν έχασε, ο Ερντογάν έχει πρόβλημα, η Τουρκία βρίσκεται σε υποχώρηση, ξεχνάνε ότι όλα αυτά είναι σχετικά με τον πύχη.
Ο Ερντογάν είναι ένας πολύ ρυψοκίνδυνος παίκτης, βάζει τον πύχη πάρα πολύ ψηλά, έχει μαξιμαλιστικές στοχεύσεις και σε σχέση με αυτές τις μαξιμαλιστικές στοχεύσεις πάρα πολύ συχνά ευτυχώς πέφτει έξω. Αλλά θα εξακολουθήσει να επιθυμεί την Ευρώπη να του επιτρέψει να δημιουργήσει τη ζώνη ασφαλείας στην Βόρεια Συρία. Θα εξακολουθήσει να πιστεύει ότι πιέζοντας την Ευρώπη μπορεί να πετύχει μια κάποια, ας το πούμε έτσι, ανοχή, αν όχι και βοήθεια για τη δημιουργία της, αυτού που ο ίδιος αντιλαμβάνεται και η κυβέρνηση του, ζώνη ασφαλείας, και να στρέψει εκεί ένα κομμάτι των ορών των προσφυγικών από Σύρους. Γιατί μέχρι στιγμής, όπως ξέρετε, στον Εύρο βλέπουμε Αφγανούς, βλέπουμε Πακιστανούς, βλέπουμε Ιρανούς, λίγους Σύρους. Άρα είμαι απεσιόδοξος λόγω του μαξιμαλισμού του Ερντογάν, τον οποίο δεν πρέπει να το συγχαίουμε με αποτυχία όταν υποχωρεί. Εξαρτάται. Είναι ελιγμός. Είναι ελιγμός. Ή εν πάση περιπτώσει μπορεί να είναι και μια αποτυχία που έχει να κάνει όμως με ένα τόσο μαξιμαλιστικό στόχο, που η μείωση του στόχου από μόνη της δεν μπορεί να θεωρηθεί ακόμα αποτυχία. Κάποια στιγμή η ευρωπαϊκή οικονομία θα τον πιάσει τον Ερντογάν, έτσι, όχι στον ύπνο, αλλά λόγω των αντικειμενικών συνθήκων. Αλλά δεν μπορούμε να περιμένουμε αυτή τη στιγμή. Πρέπει να ενισχυθούμε, διότι είναι πιθανώς στη λογική του καθεστώτος στην Άγκυρα, το οποίο πλέον έχει μετατραπεί σε ένα σχεδόν απολύτως αυταρχικό καθεστώς, το ότι θα εξάγει την κρίση, αν χρειαστεί, έστω και με τη χρήση του αρχαίου μέσου που λέγεται πόλεμος. Θα σας κάνω άλλη μια ερώτηση, γιατί κάθε απάντησή σας έχουν πολύ ενδιαφέρον αυτά που λέτε. Πολλοί εδώ στην Αθήνα περιμένουν ότι η επόμενη μέρα του Ερντογάν θα είναι, άλλοι λένε καλύτερη, άλλοι λένε χειρότερη. Επειδή έχουμε την τάση να αυτοπαραμυθιαζόμαστε, να θυμίσω πώς είχαμε αντιμετωπίσει τον Ερντογάν όταν ανέλαβε την εξουσία. Εσείς μπορείτε να προβλέψετε αν θα είναι μια καλύτερη περίοδος στα ελληνοτουρκικά, χειρότερη, δεδομένου θα πρέπει να έχουμε το νου μας βέβαια, αλλά ποια είναι η προβλέψή σας? Νομίζω, και εδώ μπορώ να είμαι κάπως πιο σίγουρος και λιγότερο απεσιόδοξος από ό,τι στην προηγούμενη ερώτησή. Κοιτάξτε, ο Ερντογάν έχει υποστεί, φαίνεται, αυτό που λένε βιογραφική ρήξη με την απόπειρα πραξικοπήματος. Είναι σαφές ότι ο Ερντογάν δεν υπήρξε αρχικά ο χειρότερος ηγέτης για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Θα ήταν λάθος να το πει κανείς αυτό. Υπήρχαν πολύ χειρότεροι. Θυμίζω την κυρία Τσιλέρ, θυμίζω άλλους λαμπρούς διανοούμενους, διδάκτορες του Χάρβαρντ όπως ο Ετσεβίτ, που μας έκανε και την απόβαση. Έτσι. Κατά συνέπεια, θα ήταν λάθος κανείς ιστορικά. Αλλά η ιστορία δεν είναι πάντα, αντίθετα από ό,τι νομίζουν ορισμένοι αφελείς, βασικός γνώμονας και ας το πούμε έτσι, πηξίδα για να μας δείχνει το μέλλον. Δεν το πιστεύω αυτό. Νομίζω ότι ο Ερντογάν είναι διαφορετικός μετά την απόπειρα πραξικοπήματος. Σε κάθε περίπτωση, αυτή τη στιγμή είναι ένας μεγάλος κίνδυνος για την Ελλάδα, το καθεστώς Ερντογάν. Νομίζω ότι η επόμενη μέρα θα δει την Τουρκία να εξακολουθήσει να είναι αναθεωρητική δύναμη. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας και να το κρατήσουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας, στο διηνεκές. Όμως, με δεδομένο ότι πρέπει να κρατήσουμε αυτό, οι πιθανότητες είναι πως ένας επόμενος ηγέτης θα προσπαθήσει να είναι πιο προσεκτικός με την Ευρώπη, πιο προσεκτικός με τις ΗΠΑ και κατά πάσα πιθανότητα, αν δούμε τα ονόματα τα οποία συζητιόνται, κανείς από αυτούς δεν φαίνεται να είναι σε θέση να ενισχύσει περισσότερο, για παράδειγμα, τη ρωσοτουρκική προσέγγιση. Νομίζω ότι όλα είναι ονόματα τα οποία μας δείχνουν μια προσέγγιση με τη Δύση. Κατά αυτή την έννοια, πρώτον, η Τουρκία θα παραμείνει δομικά μια αναθεωρητική δύναμη. Αυτό πρέπει να το κρατήσουμε για να μην έχουμε αυταπάτες. Αλλά δεύτερον, μπορεί να έχουμε έναν ηγέτη με τον οποίο να μπορέσουμε να έχουμε μια πιο λογική προσέγγιση. Γι' αυτό και είπα πριν από ώρα ότι πρέπει να έχουμε στο πίσω μέρος του μυαλού μας και ένα σενάριο ειδικής σχέσης Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης, ώστε να σταματήσουμε το υποκριτικό και κυρίως επικίνδυνο παιχνίδι του ενδεχόμενου να ξαναρχίσουν ενταξιακές διαπραγματεύσεις, να κλείσει αυτό το κεφάλαιο και να αρχίσουμε στην μετά Ερντογάν εποχή μια νέα συζήτηση, μια Τουρκία που θα παραμείνει αναθεωρητική, να μην γελιόμαστε, αλλά νομίζω θα μπει σε μια φάση πιο λογικής προσέγγισης της Δύσης και εκεί θα μπορούμε να συζητάμε. Με την σημερινή προσέγγιση Ερντογάν, αν δεν υποστεί κάποια οβιδιακή μεταμόρφωση την οποία ευχόμαστε, νομίζω η λέξη κλειδί είναι αποτροπή. Νομίζω το έχουμε καταλάβει όλοι αυτό. Ελπίζω ότι το έχουμε καταλάβει. Αργήσαμε λίγο να το καταλάβουμε. Αργήσουμε, όπως λέτε. Ναι. Οπότε δεν είναι αργά. Κύριε Λάδα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήσασταν διαφωτιστικός. Θα μπορούσαμε να συζητάμε πολύ περισσότερη ώρα. Είναι πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις. Ευχαριστώ και εγώ για την πολύ καλή συζήτηση. Θα βρεθεί δυστυχώς ευκαιρίες πολλές θα βρεθούν για να τα ξαναπούμε. Έτσι φαίνεται. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Γεια σας.